Κυρία Γάτσιου, καλημέρα. Πώς είστε? Μια χαρά. Είστε Εσείς, χαίρομαι που παθολόγος σας βλέπω. και φαντάζομαι ότι θα περιμένατε κι εσείς όπως θα περίμενα κι εγώ από μια πρωταθλήτρια να ξέρει τουλάχιστον τι είναι οι κράμπες. Ξέρω, αλλά δεν έχω πάθει ποτέ κράμπες. Άκου τώρα. Αυτό είναι Μου πάρα τώρα πολύ καλό, για τα υπόλοιπα θα βοηθήσω λίγο εγώ. Τι εννοείς δεν έχεις πάθει ποτέ? Μάλλον Μετά επειδή... από τόση γυμναστική και τόσο... Μάλλον επειδή έπινα πάρα πολύ νερό και φυσικά βοηθούσε και πολύ και με το μαγνήσιο, δεν έχω πάθει ποτέ Ήταν κράμπα. η σωστή προσέγγιση, οπότε ενημερωμένη και με το σωστό τρόπο. Ναι, είπε δύο πράγματα, νερό και μαγνήσιο, είναι κομβική σημασία. Πρώτα απ' όλο το νερό, είναι η λέξη κλειδί. Η βασική αιτία που παθαίνουμε κράμπες είναι η αφυδάτωση, η μειωμένη πρόσληψη υγρών. Για το μαγνήσιο είναι μια πιο μεγάλη συζήτηση. Είναι απαραίτητο να έχουμε ισορροπημένους τους ηλεκτρολίτες μας ό,τι αφορά στο αίμα μας. Και εκεί έχει σημασία να τους προσλαμβάνουμε με μια ισορροπημένη και μια καλή διατροφή. Σε ό,τι αφορά τα συμπληρώματα μαγνησίου, οι μελέτες έχουν δείξει ότι δεν προσφέρουν κάτι στις κράμπες. Άνθρωποι που έχουν άνθρωποι που έχουν πάρει μαγνήσιο σε χάπι και χάπι που δεν έχει μέσα μαγνήσιο, που είναι το πλασίμπο, μόνο το έκδοχο, μόνο το αλεύρι του, είχαν την ίδια βελτίωση. Και αυτοί που πήραν το μαγνήσιο και αυτοί που πήραν το πλασίμπο. Να πούμε λίγο κάποια πράγματα για το τι ακριβώς είναι η κράμπα. Είναι αυτό το σφίξιμο, ο κόσμος που το έχει πάθει το ξέρει πώς είναι. Είναι ένας μυϊκός σπασμός, ξαφνικός, ακούσιος, δεν τον προκαλούμε, γίνεται μόνο του, κρατάει μερικά δευτερόλεπτα ως λίγα λεπτά. Και δεν θες να σου συμβεί όταν είσαι στη θάλασσα και κολυμπάς, σίγουρα. Ναι, γιατί πρέπει να έχεις, θεωρητικά για να σταματήσει, πρέπει να σταματήσει τη μυϊκή άσκηση. Και μέσα στη θάλασσα, να σταματήσει τη μυϊκή άσκηση δεν είναι τόσο εύκολο. Γιατί εμφανίζονται? Κατά κύριο λόγο, αν δεν ενυδατωνόμαστε σωστά, αν είμαστε αφυδατωμένοι, αν δεν έχουμε μια ισορροπημένη διατροφή και δεν λαμβάνουμε επαρκείς ηλεκτρολίτες, σε έντονη μυϊκή άσκηση, χωρίς να έχει προηγηθεί προετοιμασία κατάλληλη. Να έχει γίνει προθέρμανση, λέτε. Ναι, να γίνονται διατάσεις και πριν και μετά, ακριβώς. Εμφανίζονται όταν έχουμε μια παρατεταμένη ακινησία ή καθιστική ζωή, όταν φοράμε λάθος παπούτσια, ψηλά τακούνια, σκληρό παπούτσι, στην άθληση. Τα σημεία είναι κυρίως οι μυροί, οι γάμπες και κάτω το πέλμα. Εγώ καμιά φορά στο πέλμα που κάτω είναι τραγικό. Στην καμάρα του πέλματος, ναι, είναι. Ακριβώς. Αφορά κυρίως τα κάτω άκρα. Λιγότερο μυρούς, γάμπα, πέλμα και τα δάκτυλα είναι το πιο συχνό. Μπορεί να κάνουν και κάποια φάρμακα, λένε. Όπως ας πούμε οι στατίνες. Τα φάρμακα αυτά που δίνονται για την καρδιά, δεν ξέρω. Ίσως τα παλιότερα. Υπάρχουν κάποια φάρμακα. Οι στατίνες κάνουν μια σπάνια. Έτσι, πολύ σπάνια, κάνουν μια φλεγμονή των μειών που λέγεται μειοσίτιδα. Και ένα από τα συμπτώματα είναι και οι κράμπες ή τα διουρητικά. Διαταράσσουν τους ηλεκτρολίτες και μπορεί να κάνουν κράμπες. Εκείνη την ώρα, εγώ αυτό που κάνω και που κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι είναι να κάνουν μια διάταση. Και πολύ αντίστροφα. Αυτό είναι η λύση εκείνη την ώρα. Και πολύ σωστά. Μασάζ στην περιοχή που πονάει, κυρίως θερμά επιθέματα αν έχουμε τη δυνατότητα και όπως βέβαια είπαμε και νωρίτερα, σταματάμε την άσκηση όταν συμβεί μέχρι να περάσει ο πόνος. Πρόληψη μπορούμε να κάνουμε. Βέβαια. Πολύ καλή είναι η υδάτωση. Ας πιούμε λίγο νερό. Σωστή διατροφή. Το κάλιο είναι σημαντικό, λέτε. Η μπανάνα βοηθάει πολύ. Μπανάνα, ντομάτα ή πατάτα. Το σωστό παπούτσι, το να κινούμαστε, το να αθλούμαστε, η παραταμένη κινησία είναι λάθος, αλλά και αν χρειάζεται να δουλεύουμε και να έχουμε καθιστική ζωή, κατά διαστήματα να κάνουμε μικρά διαλύματα. Πότε πάμε σε γιατρό? Κοιτάξτε, οι κράμπες μπορεί να οφείλονται και σε μια σειρά από σαφώς παθολογικά αίτια. Από νευρολογικές διαταραχές, από μυϊκές διαταραχές, ενδοκρινολογικές, όπως ο υπερυποθυροειδισμός. Είναι η συχνότητά τους που θα μας υποψιάσει ότι κάτι δεν πάει καλά? Το πρώτο είναι η συχνότητα και η επιμονή και η ένταση. Αν υπάρχει και κάποιο συνοδό σύμπτωμα. Πέρα από τον πόνο και την κράμπα, να υπάρχει ένα μούδιασμα, να υπάρχει αδυναμία στο μέλος μετά. Ναι, αυτά είναι σημάδια που θα πρέπει κανείς να επισκεφτεί τον γιατρό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Θα πάμε σε ένα διάλειμμα για διαφημίσεις και αμέσως μετά θα μιλήσουμε για τον νόμο. Επειδή είσαι αθλήτρια, λέω ας βάλω αυτά τα θέματα, γιατί σίγουρα κάπου θα την πιάσουμε. Κάπου θα την πιάσουμε. Σε λίγο και πάλι μαζί.